Πολεμικό κλίμα επικρατεί στο πρώτο επαγγελματικό λύκειο του Βόλου, όπου οι μαθητές έβγαλαν το πρωί θρανία και καρέκλες στο προάβλιο του πρώην Λυκείου Αποστόλου, σε ένδειξη διαμαρτυρίας για το γεγονός ότι δεν μπορούσαν να μπουν στα εργαστήρια του σχολείου του, στο Καρτάλιο Διδακτήριο, όπου το Σαββατοκύριακο η Δημοτική Αρχή παρενέβη και μετέφερε τα γραφεία των καθηγητών στο χώρο του Εσπερινού Λυκείου. Πήγε ο κύριος Μπέος και Άλεξη Κλειδαριές, πήρε όλα τα πράγματα, Άλεξη τις κλειδαριές, και δεν έχουμε ούτε κλειδιά για εργαστήρια. Και ούτε τα αποσιολόγια. Γι' αυτό βγάλαμε κάποια θρένια έξω να κάνουν μάθημα τα παιδιά που έχουν εργαστήρια. Όσοι είναι έξω δηλαδή τώρα δεν μπορούν να μπουν στα εργαστήρια του. Όχι, δεν έχουμε κλειδιά. Για μένα είναι μια βλακεία, γιατί μας δημιουργούν ένα πρόβλημα στη μέση της χρονιάς. Τα παιδιά που κάνουν πανελλήνιες δεν μπορούν να κάνουν μάθημα. Και κάποια παιδιά δεν έχουν και χρήματα πάνω σε ένα φροντιστήριο. Υπάρχει κάτι σαν ρατσισμός, εντάξει. Εμείς είμαστε τρία χρόνια που είμαι εδώ, τώρα ο τρίτος χρόνος να πούμε, περιφέρομαι κι εγώ εκεί γύρω-γύρω. Πηγαίνω από το ένα σχολείο στο άλλο. Για ποιο λόγο να μας βγάζουν, να μας δίνουν κι άλλο ένα πρόβλημα? Τα παιδιά που ήταν να κάνουν κάτω εργαστήρια, όπως και ο γιος μου, δυστυχώς είναι σε αναγκαστική κατάληψη. Τους το ανάγκασαν να κάθονται στην αυλή και να κάνουν μάθημα στο προάβλιο. Γιατί πήρανε το Σάββατο, και από ό,τι έμαθα και στη συνέχεια συνεχίστηκε και την Κυριακή αυτό, κάποιοι, δεν θέλω να πω ονόματα, μπορείτε να τους βρείτε, πήρανε τα αρχεία του σχολείου, διαλύσανε από κάτω τα εργαστήρια, τα φέρανε εδώ στο υπόγειο, τα πετάξανε και κλειδώσανε τις υπόλοιπες αίθουσες και τα κλειδιά δεν ξέρω που βρίσκονται. Ο Δήμαρχος Βόλου Αχιλλέας Μπέος ήταν σήμερα μετακίνητος, ξεκαθαρίζοντας ότι η παρέμβαση έγινε κατόπιν απόφασης της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, προκειμένου να στεγαστεί στο γραφείο των καθηγητών του πρώτου ΕΠΑΛ μια τάξη του 5ου Γυμνασίου. Θέλω να πιστεύω αύριο θα έχει δοθεί η λύση και θα πρέπει να καταλάβουν οι καθηγητές ότι προέχουν τα παιδιά και όχι αυτοί. Το βόλεμα το δικό τους. Αυτά που ξέρανε τόσα χρόνια θα τα αφήσουν. Εδώ, από εδώ και πέρα πλέον θα παίρνουμε αποφάσεις με γνώμονα το καλό της πόλης και το συμφέρον της πόλης και των πολιτών, και αυτά που ξέραν τους συνδικαλισμούς του κόλου που λέω εγώ, με γνώμονα τα συμφέροντα τα δικά τους και ιδιωτελείς σκοπούς, να τους αφήσουν. Δεν είναι μόνο ψηφοφόροι ή του 5ου Γυμνασίου οι γονείς, είμαστε και εμείς. Και το Μάιο συμπληρώνεται ήδη ο πρώτος χρόνος της πενταετίας, άλλοι 4 μείναν. Θα περάσουν και αυτά και θα τα πούμε μετά στις εκλογές ξανά. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Είναι ξεφτύλα. Ντροπή σε όσους έκαναν ό,τι έκαναν. Οι καθηγητές του πρώτου ΕΠΑΛ που βρήκαν σήμερα τα γραφεία τους στιβαγμένα στο υπόγειο του πρώην Λυκείου Αποστόλου θα κινηθούν νομικά κατά της Δημοτικής Αρχής, ενώ στο πλευρό τους έχουν και τους 280 περίπου μαθητές του σχολείου, οι οποίοι ζητούν την παρέμβαση του εισαγγελέα για το οξύ διδακτηριακό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν. Πρέπει σε αυτή την πόλη και σε αυτή τη χώρα να καταλάβουν ότι υπάρχουν νόμοι. Απόφαση η οποία δεν έχει τελεσιδικήσει, δεν μπορεί να εφαρμόζεται με τρόπο που είναι απαράδεκτος για σχολικά ιδρύματα. Εντάξει, εδώ κοιτάμε να κρατήσουμε τα παιδιά ψύχρεμα και οι μεγάλοι δίνουν το παράδειγμα της απρέπειας. Λυπάμαι βαθύτατα. Θα καταθέσετε μήνυση κατά του Δημάρχου για αυτά που γίνανε το Σάββατο? Έτσι λέμε.